Την πέσανε στο Μέση, αυτός θα καθαρίσει. Έχεις όνειρο να βγάλεις μια φωτό με τον GOAT. Κι όμως δεν είναι τόσο εύκολο όσο στη μέση υπάρχει ο Γιασίν Τσουέκο, ο σωματοφύλακας του. Όταν ο Μέση άφησε την Ευρώπη για την Αμερική, το πρώτο πράγμα που του έδωσε ο Ντέιβιντ Μπέκαμ, μετά από πολλά εκατομμύρια ευρώ, ήταν ο Γιασίν Τσουέκο. Και αμέσως έγιναν αυτοκόλλητοι. Ο τύπος δουλεύει με τον Λιονέλ 24/7, από το πρωί μέχρι το βράδυ. Δεν τον αφήνει δευτερόλεπτο μόνο του. Και ας έχει ο Λιονέλ άλλα 50 άτομα που τον προστατεύουν. Δεν είναι απλά ο σωματοφύλακας που βρίσκεται στο γήπεδο και έχει απλά το νου του, μη γίνει κανένα ντου, καμιά μανούρα για να μπει. Ο τύπος βρίσκεται στη γραμμή του πλάγιου out και τρέχει παράλληλα με το Μέση. Βέβαια, ο Μέση δεν τρέχει, αλλά αυτό είναι άλλο θέμα. Και κάθε πιτσιρίκι που πάει να μπει μέσα για μια φωτογραφία, αυτός ρίχνει το sprint, το σταματάει και άμα θέλει ο Μέση, η φωτογραφία θα βγει. Θα πάει ο GOAT να παραλάβει τη χρυσή του μπάλα. Ο Γιασίν θα βρίσκεται κάπου πίσω, πάνω στη σκηνή. Θα πάει με την Αντωνέλα ένα σούπερ μάρκετ για να πάρουν γάλα στα μεσάκια. Θα βρίσκεται και εκεί. Και εσύ που βλέπεις αυτό το βίντεο και ποτέ δεν ξέρεις, μπορεί κάτω από το σπίτι σου να βρίσκεται αυτή τη στιγμή ο GOAT και να θες να βγάλεις μια φωτογραφία, σε παρακαλώ πολύ, πάρε την άδεια του Γιασίν. Μην μπλέξεις μαζί του. Ξέρει και MMA και ήταν και καταδρομέα στο πολεμικό ναυτικό και έχει πολεμήσει Ιράκ και Αφγανιστάν. Οπότε δεν πολύ μπλέκεις. Να είσαι ευγενικός μαζί του. Και θα μου πεις, ρε φίλε, αξίζει όλο αυτό? Να χάνεις τα Σαββατοκύριακά σου, τα ρεπό σου, να μην έχεις άδειες? Παίζει και να αξίζει, διότι ο τύπος παίρνει 3,5 εκατομμύρια ευρώ και με τη διασημότητά του δίπλα στον GOAT έχει φτάσει 1,5 εκατομμύριο followers. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, κάνε ένα like και γράψε στα σχόλια τι χρήματα θα ζητούσες για να γίνεις ο σωματοφύλακας του Λιονέλ Μέση.